Μου κάνει το βάλεις. Λίξε μου ρε φίλε. Έστε το δαίμονα, τον έπιασες βρε. Μίτσο, πες το δαίμονα, τον έπιασες. Ρε, το δαίμονα έπιασες τώρα. Ωραία, είναι πέρα, δεν είναι πιο είδαμε. Θέλει ο πατέρας το φράγμα είναι, δουλεύει. Έκανα χόρτα, ποιον έκαναμε χτες. Το Μερικίνη και μας έλεγε ιστορίες. Που σου είχαμε λέει με τα κάρα σου. Δεν έχεις λέει φυλαμένη. Έτσι μας είπα. Ο Μερικίνη δεν έχει φυλαμένη. Τι μου είπατε χτες. Αν το αλληλικό πίδο να μας πάρει το πάνω. 130. 30 είναι. Κερατά. Σατανάσια. Θα τα δώσεις, θα τα πάρω. Δεν θα με έχει δώσει. Λοιπόν, στο μου μας θα δώσει, θα μου κάνεις και μου ρε φίλε. Και τον καρά είπα. Θα το κάνεις. Λέγε, το κάνεις τέλειο. Είσαι μου ρε φίλε, για πάλι τα ψηλά. Δώσε μια καρταζιά, βρε. Θα τα ψηλά. Θα σε γραφώσει. Τέλειο. Αν το πω της καρδιάς. Τέλειο στρατό θα πας. Για τα 8 βγει. Τέλειο. Στρατό. Καινούργιο και σε βαστάκι. Έχει ξαναβγεί η κοκακόλα. Πολύ δίπλα μου. Δεν σου κάνει τίποτα, είμαι εγώ, δεν σου κάνει τίποτα. Δεν σου κάνει τίποτα. Δεν σου κάνει τίποτα, θέλω. Το δέμα εδώ. Τι λέει. Και το 50 ευρώ πάνω του θέλω, Λεφτά. Το μαγκάκι υπερσκευής θα πήρε. Σε πιάσω Παπαπίτσι. Το πάτησε. Αν τα πω ότι Παπαπίτσι. Από πρώτο χέρι δηλαδή, Το Μιχάλης θα κλείψει. Μιχάλης θα κλείψει. Αν πω στα θέλω. Τέλειο πώς σε λένε, ρε. Τέλειο. Τέλειο. Με σένα κόλλησες. Κατάρα σου δείχνεις. Τα παιδιά του Σεβεδό πήγαιναν πατέρα. Άσε με το Σεβεδό και με Τέλειο. Τέλειο. Βρες τέλειο μου. Θα πάμε εγώ στο αμάξι. Λέγε. Πού πάει ρε Λούκα. Πού πήγαινε. Ξέρω ποιος Λούκα. Τέλειο που πήγαινε. Πάνω στο τυπάρι πάω, έχω δουλειά. Ας το πάμε. Ιταλία. Αύριο πάω. Ρε πήγαινε και φωνάζει ο πατέρας. Στο πώς ήταν Ιταλία αύριο. Ρε, πήγαινε και φωνάζει ο πατέρας. Η αδερφή σου Ξανθήπη που είναι. Ξανθήπη η αδερφή σου που είναι, ρε. Τι κάνει, μπανιό. Πάμε πώς την βρούμε με το μάξι. Τις προβάτες καθαρίζει. Πάμε. Αυτό είναι αυτό. Όταν σε πήγαινα στο φράγμα μου παρακαλούσες, έφυγες κάτω να πούμε εγώ μόνο που δεν με πλήρωσες πάνω καλά, Μάνα σου που είναι, την έφερες να πάρει καμία καπέτη να πάρει. Ο άνθρωπος λέει παπληρούς ακόμα. Ρε, ο άνθρωπος λέει παπληρούς την ακόμα. Αν πληρώσουν το ακόμα θα Θα σε κάνει κομμάτια. Πρέπει την αστυνομία. Δεν πήρε στην αστυνομία, δεν πήρε ακόμα. Δεν με έρχεται, δεν τους ακούω, δεν δικιά μου το ακόμα. Τέλειο, εγώ παίρνω την αστυνομία να έρθει. Τέλειο. Υπάρχει, και εσένα βάζεις, εγώ έτσι πω ότι ήταν να πιω κακόλα. Πλήρωσες. Πήρα, εντάξει. Όχι, όχι, μην παίρνεις. Γιατί? Τώρα παίρνει, δεν μιλάει. Πάρε ρέφα. Πού πας επίσης, πάει. Στο καλό ρε Γιάννη. Πες ότι ξέρεις την κοπελίτσα κάτω στο τμήμα και σου πείτε κάνει τίποτα. Τέλειο χάνει. Μωρέ, τι εδώ και στα ψηλά μου τα βάλουμε στις τέτοια. Γιατί τον παίζεις τρελός. Μήπως είμαι τρελός, μήπως τα έχω χαμένα, που ακόμα πιστεύω να γυρίσω.
Να λέξει αυτό, στη μεγάλη μου πλάνη, δεν νομίζω πως ζω, αλλά έχω πεθάνει. Έχεις πεθάνει. Πιστεύεις δεν πεθαίνει ποτέ, ρε. Ευλογητός ο Θεός. Το πρωί θα ξημερώσει, αύριο είναι Κυριακή, Κυριακή είναι αύριο και η μέρα θα του κάνουμε το πρωί θα ξημερώσει αύριο μετέπειση. Πάνε τόσο πρωί. Λειτουργία. Με απεντέπειση. Λειτουργία. Γιατί αύριο. Δινγκαν, δινγκαν, δινγκαν. Όλες οι ευκαιρίες. Κερατάδες, το ζωγίνο, τα χάρτη. Η κερία αυτό που βασάνει. Το πρωί θα έχει κάτω λειτουργία. Ο Γάσφαλος με βγαίνει και μου λέει ότι είσαι ένα κακό παιδί. Έτσι μου είπε. Έκανες λέει κάτι και είσαι ένα κακό παιδί. Τώρα το τι δεν μου το είπε. Σε ψάχνει, λέει, σε ψάχνει ο Δέσποτα. Σε ψάχνει. Τι του έκανες, ρε. Τι του έκανες. Το χθες. Πού είναι λάθος ο Στέλιος, λέει. Κακό παιδί ο Στέλιος, κακό παιδί. Βλέπω μένει στη Ζιά που Δεν μπορεί να με θέλει για πένα καρέτσα, τον πάω δικάσιμο. Ο πατέρας του μου είπε, τον πάει η φυλακή άμα με ξαναπειράξει. Έτσι λέω σκόπου. Είσαι πειράτος πάνω. Τι νομίζεις, νομίζεις πως κάνω πλάκα, δεν κάνω πλάκα. Μου αρέσει να μιλάω. Ναι, Άμα τις ξέρετε εσείς πες ότι να μην τα πάρει στην αρχή μου, γιατί ο πατέρας μου μα τα πάει να κάνει φυλακή. ρε σε ψάχνει λέει, ο πατέρας σου γιατί λέει να σε πλακώσει στο ξύλο. Ο πατέρας σου λέει να σε δει. Δεν είναι ο πατέρας μου. Ναι, καλά, την άλλη φορά μου τους πει ότι... Ο πατέρας μου άμα με πειράξει καλά θα το πάει φυλακή μου. Εύκολο. Δέσποτα δεν το κάνει, ρε. Δεν ξέρω με τον Δέσποτα να μην είναι κατέβει και να κοιτάει το σπίτι του και τον ενοχλώ. Ρε αυτή, σου λέει υπάρχει στην εκκλησία. Και να μην με κατέβει στο στόμα του και να του κάτσει μια κατάρα θα ψάχνεις. Νομίζεις, μα είναι κάτι κατάρα. Ναι, γραμμάτισε είναι. Ρίξε μια κατάρα. Πώς είναι η μέσα. Δεν με πειράξει. Αυτός μου βάλε μόνο για να μην τα ψηλά του παιδί. Άρα σε πείραξε. Ποιος σε πείραξε, βρε. Βρε, σταμάτα. Τον άνθρωπο είχα να δω. Δεν είχα δει τα μούτρα του. Άντε να δω. Είναι εδώ, άσε μήκους. Είναι... Με κοροϊδεύει, αυτοί δεν πειράζουνε βρε δύο. Κάνε αυτό. Πονορούμε, τέλειο. Είδες τι κάνουμε τώρα. Ας σε πάει στο μάτι σπίτι. Έχει αμάξι αυτό. Δεν μου ραψί μου, εγώ δεν το είπε. Δεν θα το λάψει την πάρει. Κάτσε βρε, κάτσε βρε. Τι λες ρε, αφού κουμπέ να φύγω. Έλα, τέλειο. Εγώ σταμάτη ευχαριστώ. Ας μερικοί. Πες που λέω να μην με πειράζουν γιατί άλλοι μόνο στο παγκάσμα που ψάχνει. Ο Δέσποτας δεν ψάχνει. Ναι. Ας σε πλακώσει λέει. Είμαι με πιάνει το στόμα του γιατί... Ναι, ναι. Τώρα που φέρει την αστυνομία σπίτι σου, συζητιάζω εγώ. Θα τον βάλω κι εγώ φυλακή. Ναι, ναι. Τώρα που την αστυνομία σπίτι σου. Μιχάλη, χαιρετώ. Ρε, Σταμάτα ρε. μην πας σπίτι θα είναι αστυνομία εκεί. Τώρα πας σε περιμένουν εκεί τα 100. Ναι, κατώ. Τράβηξα.